Θέλετε να πείτε κάτι? Πριν τη διαδικασία ορισμού του Επιτροπής. Κοιτάξτε, θα έπρεπε όμως, δεν θα έπρεπε να το είχατε κάνει πριν την ομιλία των... Δεν θα ήθελα, ευθυνία αυτό θέλω να σας πω, γιατί να μην μου πείτε μετά γιατί διακόπτω, να τοποθετηθείτε υπέρ του ενός ή του άλλου υποψηφίου. Ναι, όχι, δεν θα είναι η τελευταία τοποθέτηση, δεν θα γίνει άλλη. Θα περάσουμε αμέσως στην Εφορευτική Επιτροπή. Γιατί δεν θέλω να γίνονται προθύστερα τα πράγματα. Απλώς δεν ήθελα σε μια τέτοια διαδικασία να αρνηθώ το λόγο. Όχι, σας παρακαλώ. Πάμε να πούμε άλλα ή και άλλα έτοιμα. Όχι αυτά που έχουμε συζητήσει εδώ μέσα, να μην μπορούμε να μιλήσουμε. Είναι μια διαδικασία η ζέστη, θα το σεβαστώ και θα κερδίσουμε χρόνο να αναρτήσουμε. Εντάξει, προχωρήστε και η επόμενη κίνηση είναι η Εφορευτική Επιτροπή. Ποιος δεν φανταζόταν πως θα έφτανε κάποια στιγμή για αυτή η μέρα. Πριν από 4 χρόνια, όταν και ανέλαβε ο τέος πρόεδρος τα ενία σε αυτή τη σχολή, όλοι μας πιστήκαμε πως αυτός ο άνθρωπος θα τα λύσει όλα. Και πώς άλλωστε να μην το πιστέψουμε, όταν ο χαρακτήρας και ο δυναμισμός ενός ανθρώπου είναι τέτοιος που επισκιάζει τους θεσμούς και τα όργανα. Όλοι μας λοιπόν για κάποια χρόνια αρκεστήκαμε στο να ελπίζουμε και κοιμόμασταν τον ύπνο του δικαίου. Στη σχολή επικρατούσε για χρόνια μια ύποπτη ηρεμία. Κανένας δεν μιλούσε, κανένας δεν έφερνε αντιρρήσεις, κανένας δεν εκφραζόταν κάπως διαφορετικά. Και είχε τη δύναμη να τα αλλάξει όλα. Τι έφτιαξε όμως? Ότι πολύ απλά δεν ήθελε. Ή τουλάχιστον δεν ήρθε προς την κατεύθυνση της καλυτέρευσης, έτσι όπως την εννοούμε εμείς. Από τις πρώτες μέρες κιόλας, το κύριο μήνυμά του φάνηκε πως ήταν η εικόνα και όχι η ουσία των πραγμάτων. Ακούσαμε και μείναμε έκπληκτοι ότι πρέπει, λέει, οι φοιτητές στο σύνολό τους να φορούν παντού και πάντα, όταν είναι μέσα στη σχολή, ποδιές με καρτελάκια με το όνομά τους. Λες και αυτό θα αντισταθμίσει στα μάτια του την έδρα που στάζει που δεν λειτουργεί. Ακούσαμε πως ο μοναδικός χώρος συναισθίασης των φοιτητών κατά τα διαλύματά τους στο Α υπόγειο θα πρέπει να μεταφερθεί ακόμα πιο κάτω, στο κουντρούμι του Β υπογείου. Λες και αυτή η μεταφορά θα επιφέρει περισσότερα αναλώσιμα υλικά στις κλινικές. Όχι βέβαια. Πολύ απλά προσπαθούσε να κάνει τη ζωή του πιο εύκολη. Άλλωστε, αυτό διαφάνηκε όταν κατά καιρούς επισκέπτονταν τη σχολή μας οι αλλοδαποί καλεσμένοι. Όλα τα ταμπλό του υπογείου άδειαζαν και έβγαιναν φρυμάνια στο Α υπόγειο. Ήρθε ο Αμερικάνος, ήρθε ο Τούρκος, ήρθαν οι Κινέζοι. Να είμαστε προσοχή, αν είναι δυνατόν. Αν κύριε Αθανασίου 4 χρόνια που ήσασταν πρόεδρος, ντρεπόσασταν για την καθημερινότητα της οδοντιατρικής σχολής της Θεσσαλονίκης, έπρεπε τουλάχιστον να προσπαθήσετε να την αλλάξετε, όχι να την κρύβετε επιμελώς. Από τους αλλοδαπούς φίλους σας που ούτως ή άλλως δεν τους φέρνετε, ούτε από το Α υπόγειο, μη μας δουν και τρομάξουν, ούτε βέβαια και από τις κλινικές, όπως η ακίνητη και η κινητή προσθετική. Τι φοβόσασταν? Εσείς είπατε πως η σχολή μας είναι μέσα στις καλύτερες της Ευρώπης. Τι ηρωνία! Μην τρεπόσασταν μήπως σας πούν ότι είστε πρόεδρος μιας σχολής που ρημάζει. Γιατί σε τέτοια σχολή ήσασταν πρόεδρος. Στις προεκλογικές συζητήσεις του 2005, του είχαμε τονίσει ως Θεάκοπος για να γίνουν κάποιες αλλαγές πρέπει εδώ μέσα να σπάσουν κάποια αυγά. Το δέχτηκε και ως άλλος ένας πολιτικός το υποσχέθηκε. Σας παρακαλώ μην επαναλαμβάνετε αυτή την κοινοτοπία. Την ακούω πια και με τις ομελέτες και τα αυγά φτάνει παιδιά. Είναι λίγο πιο πρωτότυπα πράγματα. Με συγχωρείτε, ήταν αισθητική και εν πάση περιπτώσει συντομεύεται γιατί θέλω να σας πω ότι είστε και εκτός θέματος. Καθόλου. Σας παρακαλώ. Οποία άνεση βέβαια όταν είσαι μοναδικός υποψήφιος. Και το αστείο είναι ότι μας είπε πως το έκανε. Άλλαξε το ΜΕΑΧΙ, ο τομέας ορθοδοτικής περιοντολογίας για 1 χρόνο. Συγκλονιστήκαμε. Όταν λέγαμε σπάσιμο αυγών, κύριε Αθανασίου, εννοούσαμε να έρθουν τα πάνω κάτω σε αυτή τη σχολή. Να αλλάξει η νοοτροπία των περισσότερων εδώ μέσα, πως πέρα από το γραφείο μου, πέρα από την κλινική μου, πέρα από τον όροφό μου, πέρα από όλα αυτά τα μου, υπάρχει και το σύνολο της σχολής. Υπάρχουν και 700 φοιτητές που καθημερινώς αγωνιούν, τρέχουν και δεν προλαβαίνουν, αλωτριώνονται στις συνθήκες εκπαίδευσης που μας προσφέρει η σχολή. Αλλά ποιος νοιάζεται για αυτούς? Ποιος συμμερίζεται την αγωνία και τα προβλήματά τους? Ποιος όταν όλοι σας σαδιστικά τους παρακολουθείτε και τους δυσκολεύετε με τα δικά σας προσωπικά κολλήματα? Οι συνθήκες στη σχολή τα τελευταία 4 χρόνια δεν βελτιώθηκαν ούτε κατά το ελάχιστο. Και μιλάω για την εξάρτησή μας από την ιατρική για τα 2 πρώτα χρόνια, για τον εξυγχρονισμό του προγράμματος σπουδών της σχολής μας, για την κατάσταση που επικρατεί στις κλινικές, για την άπειρη γραφειοκρατία που αντί να μειωθεί αυξήθηκε ακόμα περισσότερο. Η μόνη απάντησή του σε όλα αυτά, άκουσον, η κλινική της ορθοδοτικής είναι τέλεια, το εργαστήριό μας λειτουργεί άψογα. Κύριε Αθανασίου, αν δεν απαντώμε πριν 2 χρόνια, σας εξέλεξαν πρόεδρος της οδοντιατρικής σχολής στο σύνολό της, όχι μόνο της ορθοδοτικής. Γενικές συνελεύσεις σχολής.
Τα τελευταία χρόνια η μόνη γενική συνέλευση που ασχολήθηκε με κάποιο πρόβλημα ή ζήτημα της σχολής ήταν αυτή του περασμένου Μαρτίου, η οποία και αναβλήθηκε λόγω έλλειψης απαρτίας. Σε όλες τις άλλες, που αξίζει να σημειωθεί πως δεν ήταν και πολλές, ασχολούμασταν με πράγματα που καμία σχέση δεν είχαν με τα χρόνια και συσσωρευμένα προβλήματα της σχολής. Ουδέμια προσπάθεια για επίλυση και συζήτηση περί αυτών. Κανένα σεβασμός προς το ανώτατο όργανο της σχολής όταν αφαιρείται το λόγο από τα μέλη του, όταν δεν δίνει την πρέπουσα σημασία στις προτάσεις που γίνονται και όταν όλα προσπαθείτε να τα καλύψετε με το μανδύα της προεδρικής σας εξουσίας. Εξού και η απαξίωση των μελών της Γενικής Συνέλευσης προς τις διαδικασίες αυτής. Όταν όλοι νιώθουν πως ένας άνθρωπος θα έχει αναλάβει όλα, είτε και δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε εμείς οι υπόλοιποι, είτε πως και να ασχοληθούμε ποιος θα λάβει στα σοβαρά την άποψή μας, αυτά τα αποτελέσματα έχουμε. Συνεδριάσεις που λύονται λόγω έλλειψης απαρτίας, πορίσματα επιτροπών, όπως αυτή η οικονομική καταγραφή που πετάχτηκε στα σκουπίδια μοιράζοντας 5.000 ευρώ από το βήμα του Προέδρου, συνεδριάσεις που σχεδόν κανένας πλην ορισμένων τακτικών καθηγητών δεν εκφράζει άποψη, απλά παρακολουθεί σαν θεατής να εξελίσσονται τα πράγματα γύρω του σαν μια καλωστημένη παράσταση. Θέλω να πω και δύο λόγια για τον αναπληρωτή πρόεδρο κ. Τσίριο, ο οποίος θα σκεφτόταν κανείς πως βάσει της απουσίας του κ. Αθανασίου 2 από τις 5 μέρες της εβδομάδας στην Αθήνα θα έχει αυξημένες αρμοδιότητες, αφού ο μόνος ρόλος του αναπληρωτή πρόεδρου είναι να είναι πρόεδρος της σχολής όταν αυτός απουσιάζει. Ανταυτού, δεν τον άφηνε να διεκπαιρεώσει κάτι για την απουσία του, η σχολή έμενε ακέφαλη τις μισές μέρες του χρόνου και όλα έπαιρναν τον κανονικό ρυθμό του σαν επέστρεφε ο πρόεδρος. Η σχολή τα χρόνια που έρχονται πρέπει να λάβει σοβαρές αποφάσεις για το μέλλον της. Πρέπει να βγουν τα θεμέλια που τη βοηθήσουν να βρει το χαμένο της προσανατολισμό. Νέο πρόγραμμα σπουδών, το οποίο έχει αλλάξει μια φορά από ιδρύσεώς της το 1999, εφαρμογή της συνολικής αντιμετώπισης των ασθενών, που εδώ και χρόνια αποτελεί αναγκαιότητα της σωστής και ολοκληρωμένης εκπαίδευσής μας, βελτίωση της υποδομής των κλινικών και όχι μόνο της πρόσωψης της εισόδου του κτηρίου, εξυγχρονισμός των κοινόχρηστων χώρων και όχι κλείσιμο των ελεύθερων χώρων που αποκλίνει στη σχολή. Η νέα διοίκηση θα έχει δύσκολο έργο για να καλύψει αφενός το χαμένο έδαφος των 4 αυτών χρόνων και για να φέρει τη σχολή ένα βήμα προς τα εμπρός. Ξεχνάμε πως η σχολή μας δεν λέγεται ούτε Ακαδημία Κωνσταντινίδη, ούτε Ινστιτούτο Αθανασίου, αλλά Οδοντιατρική Σχολή Θεσσαλονίκης. Ξεχνάμε πως ο σκοπός της σχολής αυτής, πέρα από όλα τα άλλα, είναι να διαμορφώνει σωστούς και ηθικούς χαρακτήρες και να δημιουργεί καλύτερους ανθρώπους και όχι να φτιάχνει οδοντιατρικά ρομποτάκια με άπειρα κόμπλεξ και καθόλου ανθρωπισμό. Ξεχνάμε πως όλοι έχουν ευθύνη για την καλυτέρευση των συνθηκών σε αυτή τη σχολή. Είτε είμαστε φοιτητές, είτε λέκτορες, είτε επίκουροι, είτε καθηγητές. Πέρα από τα συμφέροντα και πέρα από το βόλευμα. Αν όλοι μαζί την καταλάβουμε και συνειδητοποιήσουμε αυτή την ευθύνη, η σχολή θα συνεχίσει να γίνεται έμπειρος σε αυτούς που θέλουν να την εκμεταλλεύονται και που την χρησιμοποιούν για να ικανοποιήσουν τις προσωπικές τους φιλοδοξίες. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ κρατώ το τελευταίο μέρος μονάχα. Αν θέλετε, καταθέστε το τελευταίο μέρος, ώστε οι υποψήφοι σε περίπτωση που εκλεγούν να δουν τι προσδοκούν οι φοιτητές.